Καλησπέρα σας. Είμαστε από την οργάνωση Εντούτονίκα στην Ελλάδα. Είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση η οποία ασχολείται με τα ανθρώπινα δικαιώματα των ανθρώπων με καταγωγή από τη Ρωσία, την πρώην Σοβιετική Ένωση και τις χώρες του Συμφώνου της Βαρσοβίας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ζητάμε λίγο την προσοχή σας για την υπόθεση του Γκουκασιάν, ενός Αρμένιου πολιτικού και σκεπτικιστή, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι φυλακισμένος σε φυλακή των Ηνωμένων Πολιτειών. Πιστεύετε γενικότερα από την κοινή γνώμη ότι πιθανότατα ο λόγος που φυλακίστηκε έχει να κάνει με το ότι ήταν πολιτικός αντίπαλος του σημερινού Πρωθυπουργού της Αρμενίας, του κυρίου Νικόλ Πασινιάν. Εν πάση περιπτώσει, εμείς αυτή τη στιγμή δεν θέλουμε να εμπλακούμε σε κάποιες πολιτικές, ας το πούμε έτσι, αντιπαραθέσεις. Απλά ζητούμε από όλους τους ελεύθερα σκεπτόμενους ανθρώπους και τις δημοκρατικές δυνάμεις να σκεφτούν ότι το κάθε άτομο, ο κάθε άνθρωπος έχει ανθρώπινα δικαιώματα και δικαίωμα στην ελευθερία και ακόμα και στην ελευθερία της έκφρασης, και εφόσον ο κύριος Γκουκασιάν δεν έχει κάνει και κάποιο σοβαρό έγκλημα, καλό θα ήταν να του επιτραπεί να επιστρέψει πίσω στη χώρα του, που είναι η Ρωσία, γιατί είναι Ρώσος πολίτης. Λοιπόν, αυτά έχουμε να πούμε. Ας προσευχηθούμε αυτό να γίνει σύντομα και ο άνθρωπος να ξαναβρει την ελευθερία του και να μην υποφέρει άδικα. Εύχομαι ό,τι καλύτερο σε όλους. Γεια σας.